Αφού αποφάσισες να πάρεις μέρος στο διαγωνισμό του Generation Next, σίγουρα σε απασχολεί το πώς θα βγείτε με την ομάδα σου νικητές. Θυμήσου πως υπάρχουν συγκεκριμένα κριτήρια αξιολόγησης με διαφορετικές βαρύτητες, στα οποία πρέπει να δώσετε βάση. 1. Σαφής προσδιορισμός προβλήματος. 20%. 2. Επίλυση προβλήματος και κοινωνικός αντίκτυπος. 30%. 3. Χρήση νέων τεχνολογιών. 30%. 4. Συνεργασία με τοπικούς φορείς. 10%. 5. Παρουσίαση. 10%. Για να κατακτήσετε τη μέγιστη δυνατή βαθμολογία, θα σας βοηθήσουν πολύ οι ερωτήσεις που υπάρχουν στη φόρμα υποβολής. Δώστε προσοχή στο νόημα της κάθε ερώτησης και απαντήστε με σαφήνεια. Μη δίνετε την ίδια απάντηση σε πάνω από μία ερώτηση. Είναι κρίμα η τέλεια ιδέα της ομάδας σου να μην περιγραφεί σωστά και να χάσετε βαθμούς. Ποιο είναι το πρόβλημα, ζήτημα ή πρόκληση που αντιμετωπίζετε στην τοπική σας κοινότητα ή την καθημερινή σας ζωή και θα σας απασχολήσει στο πλαίσιο του διαγωνισμού Generation Next? Βοηθήστε μας να καταλάβουμε πώς εμπνευστήκατε, γιατί θεωρείτε ότι αυτό το πρόβλημα είναι όντως πρόβλημα, ποιον επηρεάζει, τι επιπτώσεις έχει στην τοπική σας κοινωνία ή την καθημερινότητα των ανθρώπων που αφορά. Δείτε για παράδειγμα από την πλατφόρμα πώς εμπνεύστηκε και με ποιο πρόβλημα ασχολήθηκε η ομάδα Smart Path από τα Τρίκαλα, που έφτιαξε μια εφαρμογή που διευκολύνει τη μετακίνηση των ΑΜΕΑ, ή η ομάδα Recycle Link από τη Ρόδο, που έφτιαξε ένα αυτοματοποιημένο σύστημα κάδων ανακύκλωσης. Ποια είναι η λύση που δίνετε στο πρόβλημα που έχετε εντοπίσει μέσω της εφαρμογής STEM και εκθετικών τεχνολογιών και ποια είναι η πρακτική εφαρμογή της υλοποίησής της? Περιγράψτε τον τρόπο με τον οποίο η ιδέα σας θα επιλύσει το συγκεκριμένο πρόβλημα. Τι θα προσφέρει στους ανθρώπους που επηρεάζονται από το πρόβλημα αυτό ή στην κοινωνία γενικότερα. Συμβουλευτείτε για παράδειγμα την προτινόμενη λύση της ομάδας Real Inventors από το Κερατσίνι, που έφτιαξε ένα σύστημα διασφάλισης πάρκινγκ ΑΜΕΑ. Ποια ή ποιες τεχνολογίες χρησιμοποιήσατε για την υλοποίηση του project σας, περιγραφή αισθητήρων, εκθετικών τεχνολογιών, εργαλείων κτλ. Καταγράψτε τα τεχνολογικά μέσα που χρησιμοποιήσατε για την υλοποίηση της λύσης, όπως εκθετικές τεχνολογίες, αισθητήρες ή εργαλεία κτλ. Είναι πολύ σημαντικός ο βαθμός στον οποίο συνδέεται την τεχνολογία με την καθημερινή ζωή και την επίλυση προβλημάτων. Δείτε για παράδειγμα την ομάδα NVTech που έφτιαξε το Nuclear Vision, ένα έξυπνο σύστημα αειφόρου γεωργίας. Ποιος είναι ο αντίκτυπος στην κοινότητα από την προτινόμενη λύση ή κατασκευή? Παραδείγματος χάρη, αφορά στην τοπική κοινότητα, μία ομάδα ανθρώπων, μαθητές, ηλικιωμένοι, ΑΜΕΑ κτλ, τη βιώσιμη ανάπτυξη, τη διευκόλυνση ή τον εξυγχρονισμό κάποιου παραγωγικού τομέα, αγροτικό, κτηνοτροφικό ή κάποιου συλλόγου, ορειβατική, ποδηλατική, αλλιευτική κτλ. Εξηγήστε μας ποιους αφορά η λύση που προτείνετε και με ποιον τρόπο. Για παράδειγμα, αν αφορά στην τοπική κοινωνία και έχετε φτιάξει κάτι για τον τουρισμό ή τις καλλιέργειες, το ευρύ κοινό και έχετε φτιάξει κάτι που διευκολύνει τις μετακινήσεις, ή κάποιες συγκεκριμένες ομάδες πληθυσμού, παραδείγματος χάρη ευπαθείς, ΑΜΕΑ, αθλητές, και έχετε φτιάξει κάτι που καλύπτει μια δική τους ανάγκη. Σίγουρα μία λύση βαθμολογείται περισσότερο όσο μεγαλώνει ο αντίκτυπός της. Δείτε για παράδειγμα τις νικήτριες του πρώτου διαγωνισμού, την ομάδα 1 από τα Χανιά, που έφτιαξαν ένα γάντι μετάφρασης νοηματικής γλώσσας. Περιγράψτε αν ήρθατε σε επικοινωνία με τοπικούς φορείς, δήμο, εταιρείες, ερευνητικά κέντρα, πανεπιστήμια, οργανισμούς, τόσο για τον εντοπισμό του προβλήματος και την ανάπτυξη και αξιοποίηση της προτινόμενης λύσης, όσο και για πιθανές μελλοντικές συνέργειες. Στην επικοινωνία με τους τοπικούς φορείς παίζει πολύ σημαντικό ρόλο οι άνθρωποι με τους οποίους επικοινωνείτε να είναι άμεσα εμπλεκόμενοι με το πρόβλημα ή με την ανάπτυξη της λύσης που έχετε επιλέξει, ή να είναι αρμόδιοι για την επίλυσή του, και όχι απλώς να μιλήσετε με τυχαίους τοπικούς φορείς. Δείτε για παράδειγμα με ποιους ήρθαν σε επικοινωνία η LabWeb από την Κομποτηνή και τι σχέση είχε με το project τους. Περιγράψτε την ομάδα μαθητών, τον τρόπο συνεργασίας και την ανάθεση ρόλων. Αναφέρετε από ποιους αποτελείται η ομάδα σας, τι ρόλο ανέλαβε ο καθένας από εσάς, πώς έγινε γενικότερα ο καταμερισμός των εργασιών και πώς συνεργαστήκατε. Δείτε για παράδειγμα το βίντεο των LabWeb. Τέλος, πολύ σημαντικό επίσης για τη βαθμολογία σας είναι και το αν η κατασκευή σας είναι έτοιμη ή μοντέλο. Φυσικά και μπορείτε να αφήσετε την ιδέα σας σε επίπεδο μοντέλου αν αυτό είναι απαραίτητο, καθώς δεν υπάρχει δυνατότητα παρουσίασης έργου μεγάλης κλίμακας, αλλά θα πρέπει να εξηγήσετε τα απαραίτητα βήματα για την πρακτική εφαρμογή του στην καθημερινή ζωή. Μετά από τις παραπάνω συμβουλές, εσύ και η ομάδα σου είστε σίγουρα ένα βήμα πιο κοντά στην κατάκτηση του διαγωνισμού. Σας ευχόμαστε λοιπόν καλή επιτυχία! Το ταξίδι της ανακάλυψης, του πειραματισμού και της δημιουργίας σε περιμένει!